Όποιος θέλει τώρα εδώ, παιδιά. Το συμβούλιο να βγάλουμε, το συμβούλιο. Θα πάρουμε τα μπλουζάκια και τώρα και τα μπλουζάκια και τα μετάλλια και τα μετάλλια και τα νούμερα θα σας δώσω. Δεν θα υπάρχει ηλεκτρονική χρονομέτρηση γιατί επίσημα απαγορεύεται. Εντάξει, γιατί προκειμένου να μην το χάσουμε τελείως όλο αυτό που ετοίμαζε εδώ η κυρία Φούτζουλα τόσο καιρό και το χωριό, γιατί δεν είναι μόνο η κυρία Φούτζουλα, είναι όλοι. Σωστά, η κυρία Φούτζουλα. Λοιπόν, οπότε η κίνηση θα γίνει 7 η ώρα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι θα προτιμούσα να κάνετε μια μικρή διαδρομή, δηλαδή όχι πολύ μεγάλη, μέχρι 5 χιλιόμετρα. Εντάξει, εσείς που ξέρω προπονείστε πολύ, κάνετε πολλή προπόνηση, μπορείτε να εκτιμήσετε τις δυνάμεις σας, αν θέλετε να κάνετε κάτι παραπάνω. Η διαδρομή θα ξεκινήσει από εδώ, θα κατευθυνθούμε προς τα πάνω, είναι μία διαδρομή, δεν υπάρχει κι άλλη, δεν χανόμαστε, κυρία Φούτζουλα. Μία διαδρομή, πάμε πέρα και γυρνάμε. Οπότε καλό θα είναι να βάλετε το χρονόμετρο όσο, να βάλετε το GPS σας, να κάνετε 2,5 χιλιόμετρα και 2,5 να έρθετε για να κάνουμε και τις απονομές και τα μετάλλια και όλα. Λοιπόν, Κατερίνα, πες και εσύ κάτι και να έρθετε τώρα επάνω, να σας δώσω τα νούμερα και τα μπλουζάκια σας, να ξεκινήσουμε για να μην καθυστερήσουμε. 7 η ώρα να φύγετε και άλλοι να περπατήσετε, έτσι τα παιδάκια θα κάνουν αγώνα μετά. Ωραία. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω εγώ. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω γιατί με τη δική μας αγωνία, το αν θα γίνει, δεν θα γίνει και πώς όλο το χωριό έχει ξεσηκωθεί εδώ και μήνες τώρα και το δουλεύουμε αυτό, πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά, είμαι σίγουρη γι' αυτό, γιατί κάποιοι άλλοι μεριμνούν να πάνε όλα καλά. Καλή επιτυχία σε όλους εύχομαι. Πρώτα, καλή πρόοδο στο χωριό. Καλή πρόοδο στην Ναυπακτία και καλό καλοκαίρι σε όλη την Ναυπακτία και καλό επαναπατρισμό έστω για λίγο όλων των ναυπακτίων που θα έρθουν ή έχουν ξεκινήσει και έρχονται από μακριά. Να πω συγχαρητήρια, ένα μεγάλο μπράβο στον τοπικό σύλλογο, ο οποίος πραγματικά σε εξαίρεση με άλλους συλλόγους, οφείλω να το πω αυτό, αναδεικνύει τοπικό μεγάλο ιστορικό γεγονός, το τιμά με τη συμμετοχή κυρίως των παιδιών και των νέων ανθρώπων, της Μαρίας της Πολύς, την οποία ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εν γέννη συνεργασία, για το γεγονός ότι τιμά τον τόπο μας και τις δραστηριότητες του. Να πω ότι δεν είμαι ευτυχής που αποφασίσαμε να διακόψουμε τον αγώνα, αλλά πάνω απ' όλα η ασφάλεια και κυρίως ο σεβασμός μιας δύσκολης κατάστασης που περνάει η πατρίδα μας πρέπει κυρίως αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν το αγωνιστικό πνεύμα να εμφορείται και να συμμορφωνόμαστε όλοι προς αυτό, και να πω ότι η τιμή του γεγονότος αυτού με τα συμβολικά αυτά επιμέρους γεγονότα και με το περίπατο που θα κάνουμε αποτελεί διαρκή στόχος. Η τοπική ιστορία είναι πλούσια, η μάχη της Γρανίτσας όπως και πολλά άλλα ιστορικά γεγονότα ξεχωρίζουν. Το ελληνικό στοιχείο και η ελληνική τοποθεσία και η γεωγραφία είναι πλούσια σε ιστορικά γεγονότα, με αίμα βαμμένη ηρώων, συνεχιστές των οποίων είμαστε εμείς, και η τιμή με τα γεγονότα είναι μέρος του καθήκοντος, αλλά δεν αρκεί. Κυρίως η διαχείριση του πολύτιμου αγαθού της ελευθερίας, η υπευθυνότητα ως δημότες, ως πολίτες, ως άνθρωποι και η πρόοδος η διαρκή του καθενός, είτε ατομικά, είτε οικογενειακά, είτε συλλογικά, είναι υποχρέωση. Δεν θα πω άλλα, να είστε καλά, πάτερ με την ευλογία σας, καλή υπόλοιπη
δραστηριότητα θα είμαστε εδώ και ο Δήμος παρόν και κάθε άλλος αρμόδιος φορέας. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία, σιγά σιγά, ήρεμα και γρήγορα στην 3, 2, 1, φύγαμε, πάμε. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Πάμε, πάμε. Τελευταίος παίρνει και παγωτό. Εγώ. Πάμε να κάνουμε το αλογάκι. Φύγαμε, πάμε για καλά, έλα! Μπράβο, θα σε συντυπλώσει το κοντρί. Τρέξε! Αγωνισαμένων και ηρωικός πεσό των πατέρων και αδελφών ημών και των δούλων του Θεού, Κωνσταντή Αντωνίου Ζησίμου Παναγιώτου, Πάπα Θανάσια Αθανασίου Αποστόλου, Χρυσάνθου Χριστού Αθανασίου Κόνστα, Γεωργάκη Γεωργίου Δημητρίου Νικολάου, Σωτηρίου Ιωάννου Σπύρου Γεωργίου, Κώστα Νικολάου Βασιλείου, Γεωργίου Βασιλείου, Ιωάννου Βασιλείου Δημοσθένους, Ιωάννου Κοσμά Νικολάου Σπυρίδωνος Αθανασίου, Ευθυμίου Κωνσταντίνου Φωτίου Σπυρίδωνος, Χαραλάμπους και Βασιλείου, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής, Παντλημέλημα εκούσιον τε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξτα ψυχάς αυτών, εν θα ειδήχε για να πάβονται, κανίσα του Θεού δρόμων, οι γενναίοι αθλητέ νικηφόρος ετέλεσαν, απόδοσουν αυτής ο δίκαιος κριτής, των της δικαιοσύνης Στέφανον, ημίν δε εις το εκείνον θανάτο ελευθέρης νυν ζώσει υπεράσχου ο Θεός αΐ μνημονεύειν
της υπερόχου αυτών θυσίας και αναθεωρούντας την έκφαση αυτών της αναστροφής μιμήστε την Αντρία. Επίβλεψον, Κύριε, από ουρανού και από θρόνου δόξης της βασιλείας σου και το έθνη ημών την ευλογία σου κατάπεψον του εντόξου στρατού της πατρίδας ημών πρόστη της γενναίους τη δίπορας εγγύσχυε. αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Ενός λεπτού σιγή εις μνήμη των πεσότων. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Καλησπέρα σας. Σεβαστέ Πατέρα Βασίλη, κύριε Βουλευτά, Θανάση Παπαθανάση, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, Θανάση Μαυρομάτη, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Υποψήφιε Δήμαρχε, κυρία Υποδιοικητά της Τροχέας Ναυπακτίας, κύριε Πρόεδρε της τοπικής κοινότητας Ανθοφύτου, κυρία Πρόεδρε του Συλλόγου Ανθοφυτέων, κυρία Πολύζου, αγαπητοί φίλοι του πατριωτοπικού κινήματος, κυρίες και κύριοι, στην τελευταία Γενική Συνέλευση της Ομοσπονδίας Συλλόγων Ναυπακτίας γνώρισα την πρόεδρο του Συλλόγου Ανθοφυτέων, την κυρία Κατερίνα Φούτσουλα. Ήλθε ως νέο μέλος στην Ομοσπονδία μας. Μου είπε τις σκέψεις της για τη μάχη της Γρανίτσας και τις εκδηλώσεις που θα την πλαισιώσουν. Ήταν παθιασμένη και αποφασισμένη. Από την επόμενη μέρα αρχίσαμε να συζητάμε για τη σημερινή μέρα. Σας ευχαριστώ όλους για τη συνεργασία και την πρόσκληση να είμαι σήμερα εδώ μαζί σας με φίλους και συνεργάτες. Πιστεύουμε πως ο πολιτισμός και η κουλτούρα παράγονται και προάγονται επιτυχώς εφόσον στηρίζονται από ανθρώπους που τις σέβονται. Κυρίες και κύριοι, είμαστε στο χωριό Ανθόφυτο, πρώην Γρανίτσα, με συνοικισμούς στη Λεπτοκαριά και την Αγία Κυριακή, όπου και η ομώνυμη εκκλησία πολιούχος του πρώην Δήμου Πηλίνης. Κατά την Τροκρατία η Γρανίτσα ήταν το τρανό χωριό και οι κάτοικοι ήταν εύποροι, ενώ έχουν επισημανθεί ίχνη αρχαία ζωής στις θέσεις Μαραθιάς, Αηλιάς, Καστανιά και Καταβόθρα. Τα δύο προηγούμενα χρόνια σε όλη την Ελλάδα γιορτάσαμε τα 200 χρόνια της εθνικής μας παλικενεσίας. Κάθε τόπος, οι αναμνήσεις, τα αξιοθέατα, η παράδοση, ο πολιτισμός και η ιστορία του. Και το Ανθόφυτο έχει τη δική του ιστορία, τη μάχη της Γρανίτσας. Αυτό γιορτάζουμε σήμερα. Η επιθυμία του Συλλόγου είναι να γίνει θεσμός και να γιορτάζουμε κάθε χρόνο, αφού η ιστορική μνήμη κάθε περιοχής είναι βασικό στοιχείο της ύπαρξής του που ενισχύει την εθνική μας συνείδηση μέσα από τις στιγμές και τις δόξες του παρελθόντος. Αναπέμπουμε επιμνημόσυνη δέηση στο Μνημείο των Πεσότων και σας καλούμε να μοιραστείτε μαζί μας αυτό το υψηλό αίσθημα υπερηφάνειας και να τιμήσουμε με κάθε επισημότητα και λαμπρότητα αυτούς τους αγωνιστές που δεν έγραψε τίποτα η επίσημη ιστορία παρά μόνο το όνομά τους, πίσω από το οποίο κρύβεται μια ηρωική πράξη για την πατρίδα.
Μάχη της Γρανίτσας. Βρισκόμαστε στα 1825. Ο αγώνας για τη Λευτεριά συνεχίζεται. Στις 22 Απριλίου 1825, οι Τούρκοι με αρχηγό έναν τολμηρό αξιωματικό του Κιουταχή, τον Πανούση Σεβράνη, ήρθαν να χτυπήσουν τα Κράβαρα και να κάψουν το επιθετικό πνεύμα των οπλαρχηγών της περιοχής. Αφού πάτησαν τη στεργούλα Δωρίδας, πέρασαν το Μόρνο και χωρισμένοι σε δύο φάλαγγες, τράβηξαν ίσα στα ανατολικά χωριά των Κραβάρων. Η μία προς Κοκκινοχώρη, Ασπριά, Κεντρική και Άνω Χώρα. Και η άλλη προς τα κεντρικά χωριά, Παλιόπυργο, Σίμο και Πλάτανο. Έτσι είχαμε μάχες στα γειτονικά χωριά και στις ορειτές διαβάσεις, στις οποίες συμμετέχαν ενεργά και γρανιτσιώτες αγωνιστές. Έγιναν οι γνωστές μάχες στην Αμόρανη, στην Παπαδιά και στα Μυρμηγκάρια, στις 23 και 24 Απριλίου 1825, με νίκη των Ελλήνων, οι οποίοι κυνήγησαν τους Τούρκους μέχρι την Αύπαχτο. Για τον χαμό του Τούρκου στις μάχες αυτές, ο Γιώργος Αθάνας Νόβας σε ποίημά του σημειώνει: τέτοιο χαμό στο Κραβάρι δεν το έπαθαν ποτέ τους. Η δεύτερη φάλαγγα του Σεβράνη με αρχηγό τον Ασλάμπη, αφού στάθμευε στα Βελβίτσενα, συγκρούστηκε στον Ανεμάκη με τους αγωνιστές του Ρουγανιώτη οπλαρχηγού Γιώργου Αλεξίου ή Μουρκογιώργου και καθυστέρησε αρκετά. Μετά συνέχισε την πορεία της προς τη Σίμου, όπου δέχτηκε σφοδρότατη επίθεση από τους Έλληνες που ανασυντάχθηκαν ενισχυμένοι από το Μακρυγιάννη από τη Στήλια, το Ξίδι από το Σίμου και άλλους. Στην επίθεση αυτή είχαν πολλές απώλειες και οι δύο αντίπαλοι. Οι Τούρκοι κάφθηκαν από την αγωνιστικότητα των Ελλήνων και υποχώρησαν για την Αύπαχτο, αφού πρώτα έκαψαν τη Σίμου και στη συνέχεια το Παλιόπυργο 25 Απριλίου 1825. Μετά την αποτυχία του Πανούση Σερβάνη, ματαιώθηκαν τα σχέδια του Κιουταχή για τα ορεινά Κράβαρα και μόνο διάφορα τουρκικά αποσπάσματα περιφέρονταν εκεί. Στο Μεσολόγγιο όμως έσφυγε ο αποκλεισμός, παρόλο που ενισχύθηκε από τους Κραβαρίτες του Λομποτινίτη οπλαρχηγού Παναγιωτάκη Σωτηρόπουλου, γνωστού ως Λαγομιτζή και ήρωα της Κλίσοβας, μεταξύ των οποίων και 18 γρανιτσιώτες. Ο Καροϊσκάκης, που βρισκόταν στη Δωρίδα, ανέλαβε πρωτοβουλία να βοηθήσει την κατάσταση και να ενισχύσει περισσότερο το Μεσολόγγιο. Γι' αυτό ξεκίνησε σύσκεψη στον Πλάτανο των Κραβάρων με τους άλλους οπλαρχηγούς της περιοχής, Τζαβέλα, Βαλτινό, Σαφάκα και Κοντογιάννη, για το πώς θα ανακουφίσουν τους πολιορκημένους στο Μεσολόγγιο. Περνώντας από Αμόρανη και Δέλγα, έφτασε στις 20 Ιουλίου 1825 στη Γρανίτσα. Εδώ, αφού η πλειοψηφία των γρανιτσιστών αγωνιστών ήταν στο Μεσολόγγι, ένα τουρκικό απόσπασμα έπιασε τα περάσματα του Αηλιά και της Καταβόθρας για να το υποδύσει. Εκεί έγινε σκληρή μάχη. Ο Καραϊσκάκης ενισχύθηκε από τους λίγους γρανιτσιώτες, Δελγαΐτες και Βελβιτσιάνους και όπως ήταν επόμενο εξελίχθηκε σε νίκη των Ελλήνων. Έτσι απλά τουλάχιστον αναφέρονται στα βιβλία της τοπικής ιστορίας από τον Μπάμπη Χαραλαμπόπουλο και τον Τίνο Μακρυγιάννη και άλλους. Κλείνοντας την ιστορική διαδρομή για τα χρόνια εκείνα, αναφέρω ότι η σύσκεψη των οπλαρχηγών έγινε τελικά στις επόμενες μέρες στην Άπλια Νιαβριτανίας και πάρθηκε η απόφαση να χτυπήσουν τον Κιουταχή. Το χτύπημα έγινε 30 και 31 Ιουλίου έξω από το Μεσολόγγι με όλους τους οπλαρχηγούς των Κραβάρων. Μετά από φοβερή μάχη, εκεί τα ελληνικά στρατεύματα αποσύρθηκαν και στρατόπεδευσαν στην Τερβέκιστα μέχρι το τέλος του Οκτώβριου του 1825. Το Γενάρη του 26, ο Ιμπραήμ πολιορκεί το Μεσολόγγι και παρόλα τα τερτυπικά κινήματα του Καραϊσκάκη, το Μεσολόγγι πέφτει με τη γνωστή έξοδο των ελεύθερων πολιορκημένων της 10 Απριλίου 1826. Κλείνω με ένα απόσπασμα από το σαλπικτή του Γιώργου Αθάνα Νόβα. Μην αποκάμεις σαλπικτή και μη λιγοπιστήσεις. Χιλιάδες νύχτες θα διαβούν, νύχτες υγιής και φρίκης. Μα θα έρθει ένα πρωί, που εσύ θα τους χτυπήσεις με την παλιά σου σάλπιγγα τους νέους σκοπούς της νίκης. Σας ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε να κάνουμε τα αποκαλυπτήρια του Μνημείου των Πεσόντων και παρακαλώ τον βουλευτή μας, τον κύριο Θανάση Παπαθανάση, για τα αποκαλυπτήρια.
Πες κάτω, πες κάτω. Ή Κρεμμύδας. Ζήσιμος Αρβανιτόπουλος. Παναγιώτης Ζήσιμου Αρβανιτόπουλος. Παπαθανάσης Ζήσιμου Αρβανιτόπουλος. Αθανάσιος Γρανίτσας Τσούμας. Απόστολος Μελίστας Κοτρότσος. Χρήσταθος Μινόπουλος Ντέκας. Χρήστος Βεγόπουλος Μπέης. Αθανάσιος Πάνου Ντουρέκας Πατούχας. Κόρστας Πάνου Ντουρέκας Πανόπουλος. Γεωργάκης Παπαδόπουλος. Γεώργιος Πιάτσικας. Δημήτριος Πολιτόπουλος. Νικόλαος Πολιτόπουλος. Σωτήρης Σαμάς. Ιωάννης Σαμογιάννης. Σπύρος Νικολάου Τραπεζάρης. Γεώργιος Τσιλιγιάννης Τσιλίκης. Σπύρος Ιωάννου Τσιλιγιανόπουλος. Γεώργιος Παναγιώτου Φούτζιλας ή Αράπης. Κώστας Γεωργίου Χάσκαρης εις Βοήρας. Νικόλαος Γεωργίου Χάσκαρης. Βασίλης Χρυσανθόπουλος Βασιλακόπουλος. Παρακαλώ για την κατάθεση Στεφάνων. Παρακαλώ για την κατάθεση Στεφάνων και παρακαλώ τον βουλευτή Αττολοκαρνανίας κύριο Θανάση Παπαδανάση για το πρώτο στεφάνι. Κύριο Αντιπεριφερειάρχη, κύριο Θανάση Μαυρομάτη, εκ μέρους της Περιφέρειας Δυτικής Στερεάς Ελλάδος. Ο Δήμαρχος Ναυπακτίας Βασίλης Γκίζας. Από το αστυνομικό τμήμα Ναυπακτίας, ο αστυνόμος Πύργας Γεώργιος. Από την τροχέα Ναυπακτίας, η υποδιοικητής Αμαλία Αναστασίου. Ο τοπικός πρόεδρος Ανθοφύτου. Η πρόεδρος του Συλλόγου Ανθοφυτέων, κυρία Κατερίνα Φούτζουλα.
Εκ μέρους του ΣΟΣΥΝ, ο υποφαινόμενος. Παρακαλώ την πρόεδρο του Συλλόγου, την κυρία Φούτζουλα, να έρθει να μας πει δύο λόγια. Είμαι βαθιά συγκινημένη με όλο αυτό που γίνεται σήμερα, γιατί έχω την αίσθηση πως οι άνθρωποι αυτοί από εκεί πάνω ζητάνε δικαίωση. Γι' αυτό και έγινε όλο αυτό που έγινε. Από πέρυσι όταν ήταν στο βιβλίο του, ο δάσκαλος να γράφει για τη μάχη της Γρανίτσας, είπα το γιορτάζουμε. Και έτσι το γιορτάσαμε πιο απλά πέρυσι. Φέτος το εμπλουτίσαμε περισσότερο και του χρόνου ακόμη περισσότερο. Είπα, το ανθόφυτο, η Γρανίτσα πρέπει να γίνει γνωστή πανελλαδικά και όχι μόνο. Γιατί το αξίζει, γιατί είναι πανέμορφο χωριό και της προάλλες ήρθε το Στάρ εδώ. Κάποια πράγματα θέλησαν να τους πω και όσοι έρχονται τους αρέσει πάρα πολύ. Λείπουν κάποιες υποδομές. Θα το συζητήσουμε αυτό με τις αρμόδιες αρχές, με το Δήμο, με την Περιφέρεια, τι θέλουμε να γίνουν εδώ στο χωριό μας, ώστε να είναι περισσότερο προσβάσιμο και του χρόνου σας υπόσχομαι ότι θα γίνει και δρόμος βουνού, όπως μου το λέει η Μαρία η Πολύζου, από τα Κουτσουβιανέικα πάνω για την Αγία Κυριακή μέσα στα Έλατα. Όμως ο Δήμος πρέπει να μας φτιάξει τον δρόμο, η Περιφέρεια δεν ξέρω ποιος θα το φτιάξει, ας τα βρούνε, εμένα δεν με ενδιαφέρει, δεν ξέρω τα διαδικαστικά, δεν ξέρω το γράμμα του νόμου, εγώ ξέρω τι πρέπει να γίνει. Μπράβο. Πολλές φορές είπα θα το παρατήσω. Όμως το βιβλίο της Μαρίας της Πολύζου με καθοδηγεί. Κάπου μοιάζουμε σε αυτό. Δεν το παρατάω. Έχω κλάψει πολλές φορές. Γιατί έχω βρει τείχους σε πολλές περιπτώσεις. Όμως το πείσμα μου, η αγάπη μου, αυτά με καθοδηγούν και έτσι το χωριό μας θα γίνει πανελλαδικά και παγκόσμια γνωστό. Αυτό σας το υπόσχομαι. Των αγωνιστών, ο δάσκαλός μας, αυτός ο εξαίρετος άνθρωπος, έκανε μια καταπληκτική δουλειά, αλλά για να μην σας κουράζουμε και σας λέμε την ιστορία του κάθε αγωνιστή, έφτιαξε αυτό το βιβλίο που μπορεί να διανεμηθεί σε όλους για να ξέρουν για τον κάθε αγωνιστή τι έχει προσφέρει στον αγώνα της απελευθέρωσης. Μπράβο. Τα βιβλία αυτά, ένα χειροκρότημα για το δάσκαλο, βιβλίο Παπαπανασίου και όλο, διανέμονται δωρεάν σε όλους. Δάσκαλε, δώσε δάσκαλε. Ένα χειροκρότημα για τον κύριο. Να ευχαριστήσουμε παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Σχολή Υπαρσίας Αναστασόπουλου. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλό δρόμο. Ανθρώπους και στις υπηρεσίες που πρόσφεραν. Παρακαλώ τον κύριο Θανάση Μαυρομάτη, εκ μέρους της Περιφέρειας, να πάρει την πλακέτα.
Σωστό, θα το δούμε. Να το δούμε. Το έχω. Εκ μέρους του Δήμου, το Δήμαρχο κ. Βασίλη Κίζα. Εδώ σε εμάς. Το έχουμε. Από την αστυνομία, ο αστυνόμος Πύργας Γεώργιος. Εδώ αστυνόμε. Το έχουμε. Από την Τροχέα, η υποδιοικητής Αμαλία Αναστασίου. Παρακαλώ την κυρία Πολύζου. Και εγώ εδώ. Σας ευχαριστούμε. Εγώ πραγματικά θέλω να πω δύο λόγια και να ευχαριστήσω αυτή τη γυναικάρα εδώ, η οποία πραγματικά δεν τα παρατάει ποτέ. Δηλαδή, πραγματικά νομίζω ότι της βγάζω το καπέλο. Αυτό όμως που έγινε εδώ σήμερα είναι πολύ σημαντικό, διότι τα χωριά μας αναδεικνύονται μέσα από τον αθλητισμό, μέσα από την ιστορία, μέσα από τον πολιτισμό. Συνήθως, επειδή είμαι πάρα πολλά χρόνια στον αθλητισμό, πάνω από 40, δεν γίνονται μικροί αγώνες σε τόπους, σε χωριουδάκια της πατρίδας μας. Αυτό όλο εδώ τη μάζοξη που κάνουμε μόνο καλό μπορεί να κάνει, διότι είδαμε τα παιδιά να τρέχουν, μιλάμε για την αθλητική παιδεία, είδαμε όλους εδώ να συμβάλλουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Νομίζω ότι εδώ σήμερα ανοίγει ένα πολύ δυνατό κεφάλαιο στη χώρα μας όσον αφορά τον αθλητισμό σε μικρά χωριά της πατρίδας μας. Συμφωνείτε? Λοιπόν, και βεβαίως να είστε καλά και του χρόνου εδώ πιο δυνατοί και πιο πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε την κυρία Πολύζου. Παρακαλούμε τον δάσκαλό μας, τον κύριο Παπαθανασίου. Μπράβο. Άξιο. Ο δάσκαλος έχει προσφέρει τόσα πολλά στο χωριό. Να φανταστείτε, έχει φτιάξει το γενεολογικό δέντρο όλου του χωριού, ένα τεράστιο έργο για την καταβόχρα επάνω, εκεί είδα γραμμένο για τη μάχη της Καρδίτσας, την εργασία αυτή που έκανα και τη χορηγία με τους αγωνιστές. Όμως θα ήθελα να τιμήσω και κάποιον άλλον άνθρωπο που μας συμπαραστέκεται και όταν το βάζω κάτω πολλές φορές με παροτρύνει να συνεχίσω, στον πρόεδρο της Ομοσπονδίας, τον Θόδωρο τον Παπαδόπουλο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μόνο συγκίνηση, τίποτα άλλο. Σας ευχαριστούμε. Παρακαλούμε τον βουλευτή κύριο Θανάση Παπαθανάση να παραλάβει την πλακέτα μας. Εδώ κύριε. Θα είμαι πολύ σύντομος.
Πρώτα απ' όλα δεν μπορώ να μην δώσω τα συγχαρητήριά μου στην πρόεδρο του Συλλόγου, στο Σύλλογο της Γρανίτσας, σαφέστατα σε αυτούς που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια, το Δήμο, την Περιφέρεια και βέβαια στη δικιά μας πια όπως έχει γίνει, την κυρία Πολύζου Μαρία, που έχει βγάλει και ένα καταπληκτικό βιβλίο που πρέπει όλοι να το διαβάσουμε για να παίρνουμε δύναμη για τη ζωή. Λαός που ξεχνάει την ιστορία του δεν έχει μέλλον. Άρα σήμερα εδώ, ήμουν και πέρυσι όπως θυμάστε Πρόεδρε, δεν θα μπορούσα να λείψω γιατί είναι μια μέρα τιμής και μνήμης στους άνθρωπους που πολέμησαν για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι. Και με την παρουσία μου θέλω να δείξω ότι θα στηρίξω για τα επόμενα βήματα αυτού του Συλλόγου και αυτής της δυναμικής Πρόεδρου. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους. Δεν θέλω να παραλείψω όμως και να ζητήσω, αν γίνεται και συγγνώμη από τους δρομείς οι οποίοι ταξίδεψαν από πάρα πολλά μέρη της χώρας μας προκειμένου να τρέξετε τον αγώνα που είχαμε προγραμματίσει να γίνει κανονικά με τα τσιπάκια, με τη χρονομέτρηση, αλλά όπως καταλαβαίνετε οι καιρικές συνθήκες και γενικά η προστασία προς τους δρομείς αυτές τις μέρες δεν μας επέτρεψε να κάνουμε τον αγώνα έτσι όπως τον θέλουμε. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε όμως από την καρδιά μας, διότι παρότι σας είπαμε ότι δεν θα υπάρχει χρονομέτρηση, δεν θα υπάρχουν οι απονομές όπως υπήρχε στο ορολόγιο πρόγραμμα, εσείς ήσασταν εδώ και είπατε θα έρθουμε να κάνουμε έστω και προπόνηση. Πραγματικά μας τιμήσατε και δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Πραγματικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ παιδιά που ήρθατε. Του χρόνου θα είναι πρώτα καλά τα πράγματα, να γίνουν όπως θα είχαμε πει. Σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, επειδή τελειώνουμε, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους χορηγούς, αυτοί που είναι αναγεγραμμένοι εκεί. Καταρχήν τον Ανδρέα τον Κωνσταντόπουλο, ο οποίος μας έδωσε ένα σημαντικό ποσό με την εταιρεία του. Δεν ξέρω τις εταιρείες, θα τα λέω, δεν πειράζει εδώ τα ονόματα. Την εταιρεία του κυρίου Σίψα Γρηγόρη, την εταιρεία του Πάνου του Κεφαγιά, τα πλαστικά Κοτρώνη, τα φροντιστήρια Λουκόπουλου, επίσης τα φροντιστήρια Κιτέα, τι άλλο Πορσελάνα, τι άλλο δεν τα βλέπω, είναι όλα γραμμένα εκεί, μικρή και μεγάλη χορηγή. Για μας όλοι είναι μεγάλοι και επίσης ο απλός κόσμος της Γρανίτσας, του Ανθοφύτου που κατέθεσε ό,τι ποσό μπορούσε ο καθένας για να βγει πέρα σε αυτή η εκδήλωση. Δεν ξέρουμε αν θα φτάσουν όλα τα ποσά. Ευχαριστούμε επίσης το Σύλλογο ΝΑΦΣ με τα χορευτικά του που θα μας διασκεδάσουν. Κάτω στην πλατεία του Αγίου Δημητρίου, εκεί θα γίνουν τα χορευτικά για να αποδεσμεύσουμε από εδώ και το δρόμο. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι διπλά συγκινημένος, πρώτα απ' όλα γιατί ήταν το χωριό στο οποίο ο πατέρας μου υπηρέτησε περίπου 30 χρόνια και μέσα σε όλα τα σπίτια των Ανθοφυτέων έχει μοιραστεί χαρές και λύπες. Είναι συγκινητική στιγμή για μένα σήμερα. Κατά δεύτερο λόγο, θα ήθελα πραγματικά να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στην αγαπητή κυρία Κατερίνα, που πριν 1,5 χρόνο που γνωριστήκαμε, ήρθε και μου είπε το όραμά της για τη Γρανίτσα, για το Ανθόφυτο. Το μοιράστηκε μαζί μου. Μου είπε για τα ιστορικά γεγονότα, αλλά και για το όραμα που έχει αυτόν τον τόπο να τον αναδείξει. Σήμερα απλά θα πω ότι στέκομαι αποσβολωμένος, βλέποντας πόσο άρτια εκδήλωση, αναφέροντας το ιστορικό γεγονός, αλλά κάνοντας και τόσες πραγματικά δραστηριότητες. Από το μικρότερο παιδί, που μπορεί να είναι 2 χρονών, μέχρι το μεγαλύτερο να συμμετέχει. Η συμμετοχή είναι αυτό που δείχνει και αναδεικνύει την αξία του γεγονότας. Κυρία Κατερίνα, θερμά συγχαρητήρια. Είστε παράδειγμα για μας και όπως μου είχατε πει, όντως σήμερα αυτοί οι οποίοι θυσίασαν τη ζωή τους για εμάς, σίγουρα αισθάνονται πολύ υπερήφανοι που είμαστε οι συνεχιστές τους εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το αγκάλιασμά σας και για το αγκάλιασμα σε αυτή τη γυναίκα που πραγματικά δίνει ένα τεράστιο αγώνα. Και πρέπει όλοι να είμαστε δίπλα της και πάντα να τη στηρίζουμε. Θερμά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Συγγνώμη πριν φύγω. Θέλω
Πριν τελειώσουμε τον εθνικό ύμνο, σας παρακαλώ πολύ. Από την όψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που μεριά έχει βγει, απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά, και σαν πρώτα αμπριωμένη ελευθεριά, και σαν πρώτα αμπριωμένη ελευθεριά, και σαν πρώτα αμπριωμένη ελευθεριά. Αθάνατη. Χωριανοί, και τώρα τι κάνουμε, πώς θα τιμήσουμε τους πεσόντες, χορεύοντας λοιπόν, όπως το ίδιο κάνανε και εκείνοι εκείνα τα χρόνια. Το ξαναχρειάζεσαι? Ναι, το ξαναχρειάζω.
Βάλε μελώδια. Συνεχίζουμε με τα αγόρια μας, τα καλά τα παλικάρια και μετά με τα κορίτσια μας ένα τραγούδι ύμνο στην Παναγιά. Έχει για Παναγιά. Αριστερά σε παρακαλώ, αριστερά. Πάμε. Θα με βλέπεις όταν σου πω. Turcos.
διαβαίνει με το φάρο καβαλάρης και στο φάρο ακαπούλια σέρνει χωριά λυσσόμενη. Σιγά σιγά. Κόψουμε, εντάξει. Στο Καρανάτσι βροχή και στα κατάβα μπόρα βασίλισσα των κοριτσιών είναι η μαυροφόρα. Βασίλισσα των κοριτσιών είναι η μαυροφόρα. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Στο γάλατα θα πιω κρασί, στο πέρα θα μεθύσω και μέσα στο γεντίκουλε κοπέλα θα αγαπήσω. Και μέσα στο γεντίκουλε κοπέλα θα αγαπήσω. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Γεντίκουλε και χαραπιά, τα ταύλα και νυχώροι, αυτά τα 4 χωριά μορφαίνουνε την πόλη. Αυτά τα 4 χωριά μορφαίνουνε την πόλη. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Vediamo
Για να δώσουμε αυτόν τον αγώνα και αυτόν τον αγώνα τον αιματηρό υπερπάντων δεν περνούσε καλά ο κόσμος, γιατί κάποιοι προσπαθούν να γράψουν καινούργια ιστορία και κάποιοι λένε μα καλά περνούσαμε και με τους Τούρκους. Υπάρχουν κάποιοι που θέλουν να τα αλλάξουν. Ευτυχώς υπάρχουν τα τραγούδια που μας λέει, όπως αποτυπώνεται στη θρακιώτικη Μπαϊντούσκα, πάρτον τον Τούρκο Γιάντρα, θα σου γεμίσει φλουριά και χάντρα. Και δεν τον επέρνω τον Τούρκο Γιάντρα. Να μας το χορέψουν τα κορίτσια μας. Pula,
γονιά, μάμα κόρη, πόρτα η γονή, το μοναχό. Τα μάτια θα σε
στο λαιμό, άμα να δέσω στο λαιμό.
το καράβι. Καλό! Δώσε! Και κυβέρνει το καράβι. Λοιπόν, για πάμε ένα ωραίο καλαματιανό αφιερωμένο στην Πρόεδρο και όλοι να σύρουμε το χορό πίσω της. Σας ευχαριστώ, ένα χειροκρότημα να την ανθαρρύνουμε. Εγώ μαζί σου ήμουνα στο ακυβέρνει το καράβι. Είδες, αλλά δεν... Έτοιμοι. Έλα, για αυτή. Μόσχος και γαριφαλάκια. Στην αγορά τα πουλήσα και πήρα παραβάκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Στο πάπα και κάθεσαι κοντά του. Μανουσάκια, μανουσάκια, Μόσχος και γαριφαλάκια. Τον έχει μάνα μαδέρφο και εγώ τον έχω μπαρμπά. Μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Σε γούνια. Πάντων έριξε τα μάλια στις πλάτες. Πάντων ένα Μοσκό βολούν οι στράτες. Πάιντε ρίξε τα μάλια σου πίσω. Πάιντε να σε ειδώ, να σε ειδώ, να σε γνωρίσω. Πάγκορε καραγούνα, που να είναι το όνομα σου. Πάγκορε και γλυκό, γλυκό είναι το φίλημα σου. Θα σε πάρω, άιντορε με παπά, παπά και με κουμπί.
μάτια φύλαγα. Μα δεν με φύλαγα πολλά, καμιά 500 ρεγιά. Μα δεν με φύλαγα πολλά, καμιά 700 ρεγιά. Άιντε τούμπες, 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 στα τσαρούκια μου είχα φούντες. Άιντε κι ολογύρναγα τις τρούγες, να δονιές και βλάχοπουλες. Είχα κάπα μωρέ παιδιά, είχα κάπα, είχα τελίτσα. Είχα κάπα, είχα κελίτσα, μ' αγαπούσαν τα κορίτσια. Μα δεν με φύλαγα πολλά, καμιά 500 ρεγιά. Μα δεν με φύλαγα πολλά, καμιά 700 ρεγιά. Άιντε τούμπες, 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 στα τσαρούκια μου είχα φούντες. Άιντε κι ολογύρναγα τις τρούγες, να δονιές και βλάχοπουλες. Τη φλογέρα μωρέ παιδιά, τη φλογέρα έπαιζα. Πάνω στα ψηλώματα, πως τα ξημερώματα. Μα δεν με φύλαγα πολλά, καμιά 500 ρεγιά. Μα δεν με φύλαγα πολλά, καμιά 900 ρεγιά. Άιντε τούμπες, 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 στα τσαρούκια μου είχα φούντες. Άιντε κι ολογύρναγα τις τρούγες, να δονιές και βλάχοπουλες.